Η εκπομπή Check-in περιέχει τοποθέτηση προϊόντος. Χορηγός στο ένθετο κατασκευών, τεχνοδόμηση Γιώργου Ματζιούρα και ΣΥΑ ΟΜΕ, κατασκευή και εμπορία, περιοχή Ερείπια, Λογκού, Αγίου Κωνσταντίνου Λοκρίδος. Ανέστη φίλες και φίλοι, χρόνια πολλά και ιδιαίτερα στους φίλους του Check-in. Πάμε να κάνουμε το καθιερωμένο Check-in και να ξεκινήσουμε. Το Πάσχα αποτελεί για το λαό μας μια λαμπρή ημέρα, μιας και η φύση βρίσκεται στα καλύτερά της. Πάμε να δούμε τι έθιμα υπάρχουν στην Ελλάδα για αυτή την ημέρα. Πολλά τα πασχαλινά έθιμα με χαρακτήρα λατρευτικό, εξαγνιστικό και αποτρεπτικό του κακού, που αν και προχριστιανικά έχουν ενταχθεί στη χριστιανική λατρεία. Λαϊκά δρόμενα αναπαράστασης του θανάτου και της Ανάστασης αποτελούν εκδηλώσεις της προσπάθειας του ανθρώπου να συμβάλλει θετικά στη διαδικασία ανανέωσης της φύσης και στην εξασφάλιση της καλής σοδιάς. Εμείς θα σας παρουσιάσουμε τα πιο γνωστά και θεαματικά από όλη την Ελλάδα. Αερόστατα στο Λεωνίδιο. Στην ομορφότερη κομμόπολη της Ακονίας, η Λαμπρή γίνεται όνομα και πράγμα, αφού εδώ και έναν περίπου αιώνα, το βράδυ της Ανάστασης, στηρείται το έθιμο των αερόστατων. Τα παιδιά των 5 ενωριών συναγωνίζονται τις επιτυχείς πτήσεις των χρωματιστών φωτεινών αερόστατων, τα οποία ετοιμάζουν επί εβδομάδες πριν το Πάσχα. Για περίπου μισή ώρα μετά την Ανάσταση, ο ουρανός αποκτά πολλά αστέρια, ενώ παράλληλα το Ευαγγέλιο διαβάζεται και στην τζακώνικη διάλεκτο. Οι κερκυραϊκοί μπότιδες. Μπότιδες είναι τα κανάτια εκείνα με το λεπτό στόμιο που αν έχετε κάνει Πάσχα στην Κέρκυρα σίγουρα θα έχετε δει να σκάνε στα πόδια σας το πρωί του Μεγάλου Σαββάτου. Πρόκειται για το έθιμο της πρώτης Ανάστασης, κατά το οποίο οι Κερκυραίοι γεμίζουν τους μπότιδες με νερό και τους πετούν από τα μπαλκόνια των κατουνιών. Λίγο νωρίτερα στην εκκλησία της Παναγίας των Ξένων έχει γίνει τεχνητός σεισμός, σαν αναφορά στο σεισμό που έγινε σύμφωνα με τη βίβλο στον τάφο του Ιησού. Ρουκετομανία στο Βροντάδο. Η Χίος κάθε χρόνο τέτοια εποχή τραβάει τα βλέμματα χάρη στο έθιμο που αναβιώνει στο χωριό Βροντάδο και περιλαμβάνει τη μάχη των ενωριών με ρουκέτες. Σύμφωνα με την επικρατέστερη εκδοχή, η συνήθεια ξεκίνησε επί τουρκοκρατίας, όταν οι χριστιανοί κάτοικοι ήθελαν να δείξουν στους Τούρκους πώς γιορτάζουν οι Ορθόδοξοι την Ανάσταση. Το θέαμα στο μεταμεσονύκτιο ουρανό είναι μαγευτικό, αφού οι ειδικοί ρουκετοποιοί του χωριού εργάζονται γι' αυτό το υπερθέαμα καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Πρώτη Ανάσταση στη Ζάκυνθο. Το Ζακυνθινό Μεγαλοβδόμαδο είναι γεμάτο έθιμα που στο νησί αποκαλούνται αντέτια. Οι νοικοκυρές ρίχνουν πύληνα κανάτια από τα μπαλκόνια κατά τις προσταγές ενός εθήμου αντίστοιχο με αυτό της Κέρκυρας. Το Ευαγγέλιο της Ανάστασης ψάλλεται με τον ιδιαίτερο μουσικό τρόπο της επτανησιακής παράδοσης, ενώ η αναστάσιμη ακολουθία πραγματοποιείται το βράδυ του Μεγάλου Σαββάτου μόνο στον Άγιο Μάρκο. Οι υπόλοιπες εκκλησίες αρκούνται στο χαρμόσυνο χτύπημα της καμπάνας και πραγματοποιούν την ακολουθία το πρωί της Κυριακής. He said
Το κάψιμο του Ιούδα. Τη Μεγάλη Πέμπτη συνηθίζεται τα παιδιά να φτιάχνουν το ομοίωμα του Ιούδα, το οποίο περιφέρουν στα σπίτια ζητώντας κλαδιά για να τον κάψουν την επόμενη μέρα στον επιτάφιο. Τη Μεγάλη Παρασκευή η πομπή του επιταφείου φτάνει στο τέλος της έξω από το παρεκκλήσι, όπου εκεί βρίσκεται έτοιμη φωτιά για να καεί ο Ιούδας. Μόλις ο ιερέας ξεκινήσει να διαβάζει το σχετικό Ευαγγέλιο, ανάβουν τη φωτιά και ρίχνουν μέσα της το ομοίωμα. Η αναπαράσταση των παθών στην Πάρο. Το μοναδικό έθιμο της αναπαράστασης των παθών κατά την περιφορά του επιταφείου στα ορεινά χωριά της Πάρου, που περνά τα δρομάκια των νησιών και κάνει συνολικά 15 στάσεις, στις οποίες αναπαριστώνται ζωντανά εικόνες των παθών του Χριστού. Παιδιά, ντυμένα Ρωμαίοι στρατιώτες ή μαθητές του Χριστού, ζωντανεύουν σκηνές από την είσοδο στο Ιεροσόλυμα, τον μυστικό δείπνο, το μαρτύριο της Σταύρωσης και άλλα. Ενώ σε κάθε μία από αυτές τις στάσεις φωτίζεται εντυπωσιακά και ένα σημείο του βουνού. Το βράδυ του Σαββάτου το έθιμο κορυφώνεται με την αναπαράσταση της Ανάστασης μέσα σε μια εκθαβωτική ατμόσφαιρα χιλιάδων κεριών και αμέτρων πυροτεχνημάτων που φωτίζουν μαγευτικά τον ουρανό του Αιγαίου. Του μαύρου νιού ταλόνι στη Χαλκιδική. Στην Ιερισσό, ξεχωριστό χρώμα στις πασχαλινές εκδηλώσεις δίνει το έθιμο του μαύρου νιού ταλόνι στους λόφους πάνω από την πόλη την Τρίτη του Πάσχα. Μετά τη δέηση και στην εκφώνηση του πανηγυρικού, οι γεροντότεροι αρχίζουν το χορό. Στη συνέχεια συνοδεύουν και οι υπόλοιποι κάτοικοι, οι οποίοι τραγουδούν και χορεύουν όλα τα πασχαλινά τραγούδια. Ενώ τελειώνουν με το χορό, που είναι η αναπαράσταση της σφαγής 400 κατοίκων της Ιερισσού από τους Τούρκους κατά την Επανάσταση του 1821. Μπουλούκι και Σεϊτοπόλεμο στην Καλαμάτα. Ο διαγωνισμός των μπουλουκιών της πόλης της Καλαμάτας πηγάζει από τους απελευθερωτικούς αγώνες το 1821. Οι διαγωνιζόμενοι με παραδοσιακές ενδυμασίες και οπλισμένοι με σαΐτες, δηλαδή με χαρτονένιους σωλήνες γεμάτους μπαρούτι, επιδίδονται σε Σεϊτοπόλεμο στο γήπεδο του Μεσσηνιακού με τη συμμετοχή εκατοντάδων ντόπιων και επισκεπτών. Όμορφη ώρα των κατασκευών μας μόλις έφτασε. Πάμε να δούμε πώς με απλά υλικά κάνουμε θαύματα. Και τώρα η ώρα της κατασκευής. Αυτό το βιβλίο με έχει τρελάνει. Ναι. Αλήθεια σου λέω, Μαριάννα, είναι τέλειο. Μίλησέ μου λίγο για το υλικό. Είναι φλοιός δέντρου. Είναι ο φλοιός του δέντρου, έχει 7 χρώματα. Αυτό είναι το άσπρο, αυτό είναι λίγο επεξεργασμένο, γι' αυτό και είναι πιο μαλακό. Ίσως σε κάποια άλλη κατασκευή μας δούμε και το φυσικό που είναι λίγο πιο σκληρό. Θα το δείτε, είναι ακριβώς όπως ο φλοιός του δέντρου στη φυσική μορφή. Λοιπόν, αυτό μπορούμε να το προμηθευτούμε από σένα. Ναι, όλα τελικά. Δεν μπορούμε να το χρωματίσουμε με το υλικό αυτό που μπορούμε. Ναι, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και αυτό θα κάνουμε. Στην προκειμένη περίπτωση θα το κάνουμε με διάφανο, αλλά άμα το βάζαμε στο κόκκινο θα βγαίνει κόκκινο. Άμα το βάζαμε στο πράσινο θα βγαίνει πράσινο. Δηλαδή πέρα από τα χρώματα που έχει αυτός ο φλοιός, μπορούμε να δουλέψουμε και με δικά μας χρώματα. Βέβαια. Ναι, λοιπόν, ναι. Και τώρα που μου έχει δημιουργήσει πολλές απορίες με αυτό το πράγμα. Μπορούμε να μπερδέψουμε υλικά ώστε να βγάλουμε κάποια άλλη απόχρωση. Ναι, ναι, μπορείς. Γιατί όλα έχουν την ίδια βάση. Αφού είναι υδατοδιαλυτά και έχουν την ίδια βάση, εκτός από τις χρωστικές που μπαίνουν μέσα για να τα χρωματίσουν. Δηλαδή μπορεί να έχει κόκκινο και να μην έχει ροζ. Μπορούμε να βάλουμε άσπρο και κόκκινο να κάνουμε ροζ. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, με έχει τρελάνει. Ναι, και μπορείς να βγάλεις όποιο χρώμα θέλεις. Ωραία, για πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν. Αυτό είναι ένα κυροπήγιο. Ναι, ήταν ένα κυροπήγιο το οποίο έντυσα πάρα πολύ απλά με τη σιμίδα.
και έχει κοκαλώσει και έχει μείνει έτσι, είναι διάτρητη, αυτό είναι το ωραίο της, οπότε όταν μπει μέσα ρεσό ή γίνει σε άλλη κατασκευή με κατασκευό, αφήνει το φως να διαχύεται και είναι πάρα πολύ ωραίο το αποτέλεσμα. Αυτό που κάνουμε εμείς απ' έξω δεν έχει σχέση με τη θερμότητα. Όχι, δηλαδή, όχι, αν ανάψουμε το κεράκι μέσα δεν θα πάθει κάτι. Όχι, τίποτα. Θα προσέχουμε βέβαια πάντα σε όποια κατασκευή να μην κλείνει από πάνω το μόνο αυτό. Αλλά αυτό συμβαίνει με όλα. Θα μπορούσε αυτή η διακόσμηση που θα κάνουμε τώρα με τη σημίδα να γίνει με μια δαντέλα. Θα μπορούσε να έχει γίνει με ένα κομμάτι ύφασμα. Με ό,τι θα μπορούσε να λέει. Εμένα η σημίδα μου αρέσει γιατί είναι διάτρητη και αφήνει το φως να διαχύεται. Και αυτό είναι το ωραίο της. Εγώ διάλεξα την άσπρη εδώ επειδή μέσα ήταν πράσινο το κεράκι μας. Αν δεν είχε χρώμα, ίσως να είχα διαλέξει άλλο χρώμα σημίδας. Ωραία. Όσο εμείς θα το δείχνουμε αυτό, θα δώσουμε δωράκι. Ναι, να δώσουμε. Λοιπόν, αυτό πώς μπορείτε να το κερδίσετε? Κάνετε like στη σελίδα μας στο Facebook, check-in με λατινικούς χαρακτήρες και μας στέλνετε μήνυμα για το δωράκι εδώ της Μαριάννας μας, που είναι ένα υπέροχο κυροπήγιο που φτιάξαμε μόνος μας. Πάμε να δούμε τη διαδικασία. Λοιπόν, έχω κόψει ένα κομμάτι σημίδα, περίπου στο ύψος που είναι το κυροπήγιο που είχα διαλέξει. Μαριάννα, πώς το παίρνουμε αυτό με το μέτρο? Όχι, αυτό είναι πακεταρισμένο σε 40 γραμμάρια. 40 γραμμάρια είναι αρκετά μεγάλο κομμάτι. Μπορείς να βγάλεις πάρα πολλά έργα. Ωραία. Αλλά πάει με γραμμάρια, δεν πάει με μέτρο. Ναι. Ωραία, για να ξέρω πώς. Ναι. Λοιπόν, βρέχω πάλι με το διάφανο. Φροντίζω να πάει παντού, σε όλα τα σημεία. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε με αυτό το υλικό? Με αυτό το υλικό μπορείς να κάνεις πάρα πολύ ωραίες κατασκευές, λουλούδια, να διακοσμείς διάφορα γαλματίδια. Πάρα πολλά πράγματα μπορείς να κάνεις στη φαντασία σου. Δηλαδή, εμένα είναι το αγαπημένο μου υλικό. Μπορείς να κάνεις κοσμήματα, πολλά κοσμήματα, πολλών ειδών δηλαδή, με διάφορους τρόπους, από βραχιόλια, σκουλαρίκια, ανάλογα την επεξεργασία που κάνεις. Μπορείς να ντύσεις ένα ολόκληρο άγαλμα, χρησιμοποιώντας το σαν φόρεμα, αντί να βάλεις ύφασμα. Wow, τέλεια ιδέα. Ναι, μπορείς να κάνεις πάρα πολλά. Έχω βρέξει λοιπόν τη σημίδα με το υλικό, το διάφανο. Και ναι, έλα, γύρω-γύρω, ευχαριστώ πολύ. Είναι πολύ εύκολο, κολλάει και εκεί που θα το λερώσω εγώ με τα χέρια μου και θα το λερώσω δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας, γιατί καθαρίζει πάρα πολύ εύκολα με ζεστό νερό. Γιατί όπως σας είπα και έχω ξεχάσει να το πω, το υλικό είναι υδατοδιαλυτό, έτοιμο προς χρήση και όταν χρειαστεί να καθαρίσουμε οτιδήποτε έχουμε λερώσει με ζεστό νεράκι. Αυτό με ζεστό νεράκι χαλάει? Όχι, αυτό όταν στεγνώσει, όταν το υλικό χάσει όλη την υγρασία που έχει και στεγνώσει, δεν παθαίνει τίποτα ένα διάβολο. Γιατί μπορεί κάτι να μας λερώσει, κάτι να μας παίζει, να το καθαρίσουμε λίγο. Πλένεται κανονικά, ναι, πλένεται κανονικά. Λοιπόν, όπως είπαμε, like στη σελίδα μας στο Facebook, check-in με λατινικούς χαρακτήρες και παίρνετε δωράκι. Αυτό το κυροπήγιο και αυτό. Αυτό που φτιάξαμε τώρα. Λοιπόν, το βάζουμε, το στείνουμε καλά, να του δώσουμε ένα καλό σχήμα γιατί θα μείνει σε αυτή τη θέση, το δώσουμε. Το ανοίγουμε λίγο επάνω. Γιατί είπαμε να μην είναι από πάνω, βέβαια, να έχουμε το κεράκι μέσα, να μην έχουμε την έννοια. Έφλεκτο, αλλά να μην έχουμε δεν την έννοια. Λόγος. Ωραία. Και θα μείνει σε αυτό το σημείο. Όπου το αφήσετε, μπορείτε μέχρι να στεγνώσει εντελώς να το επεξεργάζεστε. Δηλαδή, αν σας αρέσει αυτό και θέλετε να κολλήσουμε και λουλούδια. Λουλούδια, πάρα πολλά διακοσμητικά αντικείμενα. Ό,τι θέλετε, την ώρα που είναι υγρό ακόμα, μπορείτε να τα κολλήσετε πάνω. Θα κάνουμε κάποια κατασκευή που θα δείξουμε και πώς γίνεται αυτή η λειτουργία, το ότι κολλάμε πάνω διάφορα άλλα αντικείμενα. Ωραία. Έγινε, Μαριάννα μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εσείς είπαμε να κάνετε like στη σελίδα μας στο Facebook, check-in με λατινικούς χαρακτήρες για να κερδίσετε τα δωράκια. Πάμε να συνεχίσουμε τη θεματολογία μας και επιστρέφουμε. Άνοιξη σημαίνει χρώμα και χρώμα στη γυναίκα είναι το μακιγιάζ. Εμείς ενημερωθήκαμε και κάναμε ένα ρεπορτάζ αφιερωμένο σε όλες τις γυναίκες του check-in. Αν αναρωτιέστε ποιες είναι οι τάσεις για το μακιγιάζ του 2015 και ειδικά για την Άνοιξη, τα κορίτσια του Honto Center είναι στη διάθεσή σας. Εμείς σήμερα ήρθαμε, βρήκαμε την Κική και θα μιλήσουμε για ποιες είναι οι τάσεις. Γεια σου Κική, τι κάνεις? Καλά εσείς. Οι τάσεις φέτος για το καλοκαίρι είναι το απόλυτο φυσικό. Χρώματα δέρματος, καφέ, τόνι, από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ποια είναι η άποψή σου για τα έντονα κραγιόν?
Γιατί θα τα δούμε πολύ κι αυτά. Ναι. Και αυτό επίσης γιατί θα χαρακτηρίσει το πρόσωπο το οποίο θα είναι βαμμένο με τους φυσικούς τόνους. Πάρα πολύ. Εξαιρετικά. Από εκεί και πέρα τώρα, έχοντας βάλει μια πολύ ωραία βάση σε όλο το πρόσωπο, σαν νέους τρόπους, τεχνικές μακιγιάζ από την Estée Lauder, πρώτα απ' όλα ξεκινάμε με το γράψιμο των φρυδιών, που τα φρύδια αποτελούν και το κάδρο του προσώπου του ιδίου μας. Κίκη, έχουμε ξαναδώσει συμβουλή το ότι είτε είναι πρωινό μακιγιάζ, είτε είναι βραδινό, τα φρύδια μας πάντα τα τονίζουμε, σωστά? Ξεκινούμε όταν θέλουμε ένα φρύδι το οποίο είναι λεπτό, λίγο να το γεμίσουμε. Έχοντας το πρώτα χτενίσει με το βουρτσάκι μας, γράφουμε ακριβώς και υπάρχει στην Estée Lauder το συγκεκριμένο φρυδιών μολύβι, όπου έχει το πάχος ακριβώς που έχει η ίδια η τρίχα του δέρματός μας. Γράφουμε περισσότερο προς την επάνω πλευρά και προς τα έξω, ούτως ώστε να δώσουμε και μια ανόρθωση στο βλέμμα μας. Γεμίζουμε όπου θεωρούμε ότι χρειάζεται. Θεωρείς ότι όλα τα φρύδια χρειάζονται το γεμισμά τους? Ναι. Δεν υπάρχουν τέλεια φρύδια, ναι. Και κανένα φρύδι δεν είναι το ίδιο με το ένα με το άλλο. Ναι, ποτέ. Έχοντας ήδη γράψει το φρύδι μας, ξεκινάμε την τοποθέτηση του concealer, το οποίο το τοποθετούμε πάνω από το φρύδι, κάνουμε κύκλο, φτάνουμε στο μέσον περίπου και στη συνέχεια κατεβάζουμε ακριβώς στο σημείο αυτό που παθαίνει κάνοντας τους μορφασμούς. Ξεκινάμε με ένα πινελί με το δάκτυλο όταν κάποια κυρία δεν έχει το ειδικό πινέλο. Να στρώνουμε προς τα έξω concealer, ώστε να δώσουμε φως περισσότερο στα σημεία όπου φαίνονται στα μάτια πρώτα η κούραση και η μαύρη κύκλη. Αλλά και το σπάσιμο εδώ στη μύτη, Βέβαια. Και κατεβάζουμε ακριβώς προς τα έξω και προς το πλάι με το συγκεκριμένο που δίνει πάρα πολύ φως. Όσο θέλουμε προσθέτουμε και υπάρχει και είναι ανάγκη. Και στο κάτω σημείο επίσης τη λάμψη, όπως δείξαμε, εδώ, σε αυτό το σημείο να φτάσει μέχρι το κάτω σημείο του αυτιού, τόσο ώστε το ρούζ μας που θα πάει εδώ να δώσει το φως που θέλουμε, όπως το φως του ήλιου πέφτει στο πρόσωπό μας. Δίνουμε ένταση στο βλέμμα, κανονικά. Μαύρους κύκλους εδώ, κάλυψη, κέντρο, άκρη. Μέχρι κόκαλο, φωτεινότητα εδώ στο σημείο αυτό. Και τώρα σου βγαίνει τα 50 ml, σου βγαίνει και στα 18 ευρώ που έχει έκπτωση. Απλά βγαίνει αυτή η συσκευασία τα 50. Επίσης με το συγκεκριμένο προϊόν πάμε και γράφουμε πάνω από τα χείλη και κάτω. Έχει το πλεονέκτημα να δίνει την ενυδάτωση που χρειάζεται, να γεμίζει τις γραμμές και όταν τοποθετηθεί το κραγιόν να τα έχει διαγράψει, να τα έχει ξεχωρίσει από το υπόλοιπο. Προτιμούμε αυτή την περίοδο make-up ή προϊόντα που είναι ματ ή που έχουν γυαλάδες? Η νέα τάση είναι γυαλάδα, φωτεινότητα, λάμψη, φυσικό αποτέλεσμα, πιο φυσικό και δεν κουράζει, δεν μεγαλώνει. Όπου δείτε και έχουμε φως, ισοδυναμεί με νεότητα.
Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε τα πιο mousse make-up, αλλά τα πιο υγρά. Δεν παίζει ρόλο, απλά να μην βάζουμε πολύ ποσότητα πούδρας, που συνήθως εμείς βάζουμε αρκετή πούδρα, το έχουμε συνηθίσει. Αν αλλάξουμε λίγο τον τρόπο και μειώσουμε την πούδρα, θα έχουμε ένα τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα. Σε αυτό εδώ το πρόσωπο τώρα δεν φαίνεται καθόλου πούδρα. Τοποθετούμε τον μαγικό ορό με ένα μεγάλο πινέλο. Το χρησιμοποιούμε και πριν. Και πριν και μετά το make-up. Αυτό εισχωρεί, δίνει ανυδάτωση, δεν αλλοιώνει τίποτε από το μακιγιάζ. Αυτό σημαίνει μεγαλύτερη διάρκεια. Ναι. Και δεν κάνει εύκολα τις γραμμές. Και ο τρόπος είναι το πινέλο. Με το πινέλο είναι τα μποναριστά στα δάκτυλα. Συνεχίζουμε με την τοποθέτηση του ρούζ. Είναι πολύ σημαντικό πάντα να είναι μπρονζέ για τους γήινους τόνους. Για δώστε μου λίγο το προϊόν. Μπορούμε να το δείξουμε έτσι. Που μας καλύπτει 100% χειμώνα καλοκαίρι, ιδίως όμως από εδώ και πέρα, που μπορούμε μόνο με αυτό, έχοντας το τοποθετήσει στο πρόσωπο, να δώσουμε ένα φυσικό αποτέλεσμα χωρίς χρώμα. Πάντα θέλουμε να έχουμε 2 τόνους πιο σκούρους στην απόχρωση. Και πάντα η τεχνική της Estée Lauder είναι το ανάποδο ε ή 3. Πάντα ξεκινάμε πάνω από το φρύδι, κατεβάζουμε κόκαλο. Οπότε θα πάρετε και ένα μήνυμα και εδώ. Και σβήνουμε πηγούνι. Θα δούμε στην πορεία τοποθετώντας τις σκιές αν θα χρειαστεί λίγο να προσθέσουμε ή να αφαιρέσουμε. Δεν μας πειράζει στην αρχή που θα κάνουμε την τοποθέτηση, να μας βγει πιο πάνω πιο κάτω. Μετά θα πάμε σμίλαψη σβήνοντας με το σφουγγαράκι και τοποθετώντας τις σκιές. Κάνουμε ένα smoky eye. Smoky eye. Μπορούμε να κάνουμε και το πρωί. Τι το διακρίνει από το βράδυ? Το βράδυ θα γίνει η γραμμή και στο κάτω σημείο, στο μάτι μου. Το πρωί μόνο επάνω και τη σκιά μας Και της μάσκαρα ίδιας και φύλλα. το τσαμπόν, ναι, τίποτα άλλο. Λίγο λαμπερό αποτέλεσμα κάτω από το φρύδι. Αυτό που μπερδεύονται πολλές κυρίες είναι μέχρι ποιο σημείο στο κόκαλο μπορεί να φτάσει το smoky. Ακριβώς κάτω, εδώ όπως κάνει, μπράβο, το ίδιο με στο μάτι, το άνοιγμα. Εδώ επάνω βέβαια δεν θα μείνει η σκιά, η ματ. Θα περάσουμε επάνω της μια ανοιχτόχρωμη μεταλλική για να δώσει τη λάμψη. Είναι ανοιχτόχρωμη ακριβώς. Και θα μπει και ακριβώς στο σκούρο το καφέ χρώμα μας, επάνω μετά. Βοηθάει στο σβήσιμο. Ναι. Και είναι ιδανικό το μάτι αυτό το αμυγδαλωτό. Κάνει και τα μάτια της κοπέλας πιο πράσινα. Για πες μου τι κάνουμε τώρα. Γράφουμε ακριβώς επάνω στη γραμμή του μολυβιού την σκούρα σκιά την οποία έχουμε τοποθετήσει και επάνω. Να γίνει πιο απαλή η γραμμή και να μην φαίνεται πολύ απόλυτη. Τώρα συγκεκριμένα έχουμε ένα αρκετά έντονο αποτέλεσμα, έτσι, σκιάς. Τώρα μπορούμε να πάμε με μια ανοιχτόχρωμη μεταλλική και να το περάσουμε όλο το βλέφαρο κινητό και σταθερό και το γλυκαίνουμε κατευθείαν. Και το βράδυ, έχοντας το μεταλλικό αποτέλεσμα, γίνεται και πιο φωτεινό. Σωστά. Και τώρα πάμε να δουλέψουμε τις βλεφαρίδες, σωστά? Βέβαια, last primer, ενυδάτωση, τροφή, κάλυψη στις βλεφαρίδες. Και μετά περνάμε την κανονική μας μάσκαρα. την οποία σε πρωινή βάση πόσες φορές κάνουμε το βουρτσάκι, ποιο είναι ικανοποιητικό αποτέλεσμα? Μία φορά το πρωί. Μία φορά το πρωί. Και το βραδινό μας? Κάποια
προσπαθήσει δεύτερη, σίγουρα θα έχουμε θέμα. Ένα πέρασμα. Είναι το full αποτέλεσμα, η extreme, η Σούντους. Οπότε και από το πρωί να τοποθετηθεί, έτσι και θα μείνει μέχρι το βράδυ. Όπως βλέπετε κάτω δεν τοποθετούμε μάσκαρα καθόλου. Τοποθετούμε ένα πολύ λαμπερό ρούζ σε τόνο ροδάκινου. Είναι πάρα πολύ ωραία συγκεκριμένη. Της αρέσει πάρα πολύ. Για δώρο θέλετε. Αυτή κλείνει χωρίς άρωμα, δεν θα της προκαλέσει αλλεργία, να προφέρετε. Άρωμα. Ποια είναι η άποψή σου για το κραγιόν το οποίο είναι διχρωμό, δηλαδή είναι πιο σκούρο έξω και όσο πηγαίνει προς τα μέσα είναι πιο ανοιχτό, το έχω δει σαν τάση. Είναι η τάση αυτή, ιδίως στην καινούργια σειρά που έχουμε στην εταιρεία. Από εκεί και πέρα είναι... Ποιο είναι το τρίκ της εταιρείας σε αυτό το κομμάτι, ότι δίνει όγκο στα χείλη? Η ένδυση σειρά για σμήλευση. Γέμισμα, όγκο, μειώνει ρητίδες και μάτισα την είναι αποτέλεσμα. Και αν θέλουμε λίγο λιπλός για τη γυαλάδα μας. Αυτή η τεχνική είναι σκούρο μολύβι με τη διαφορά τόνου με το κραγιόν ή το lip gloss ή είναι κραγιόν? Και κραγιόν υπάρχει ή το ίδιο, το lip pencil, μπορούμε να το γράψουμε και επάνω στα χείλη. Και να μας αφήσει ένα τελείως μάτο αποτέλεσμα σαν κραγιόν. Και τώρα, αν θέλω, μπορώ να το γεμίσω μέσα, αποκτά το κραγιόν σταθερότητα. Οι υγιεινές αποχρώσεις μπορούν να είναι και με τα αλιζέ ή το ένα δεν αποκλείει το άλλο? Το ένα δεν αποκλείει το άλλο. Ενυδάτωση, 4 ώρες διάρκειας και γυαλάδα όσο χρειάζεται, όχι υπερβολικό. Γράφουμε οτιδήποτε και να γίνει. Τοποθετούμε το concealer και σμιλεύουμε τα χείλη. Και στο τέλος, στο κέντρο, θα δείχνει λαμπερά, γεμάτα, ενσωματώνεται σιγά σιγά, εισχωρεί στα χείλη και τα κρατά πάντα ενυδατωμένα. Όση ώρα πέρασε και βλέπουμε την κούραση, τοποθετούμε τον όρο των ματιών με το γέμισμα των γραμμών, μια έξτρα ενυδάτωση. Είναι τέλειο και βασικά δεν είναι πάνω της το γίνει ακόμα πιο πολύ. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμες. Έφτασε η ώρα που το check-in πρέπει να κάνει ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Πριν όμως φύγω να σας δώσω τα δώρα σας. Για αυτή την εβδομάδα, 2 διπλές προσκλήσεις για το Cine Galaxia μπορούν να γίνουν δικές σας. Πώς? Με τη γνωστή διαδικασία. Κάνετε like στη σελίδα μας στο Facebook, check-in με λατινικούς χαρακτήρες, και μας στέλνετε μήνυμα ποια ταινία θέλετε να δείτε. Μέχρι να το σκεφτείτε να μας στείλετε μήνυμα, πάμε να δούμε διαφημιστικά διαλύματα και επιστρέφουμε.
Αυτή την εβδομάδα σας έχω τον Ηλία Γκρέκο από κοντά. Ήρθε στην εκπομπή μας να μας μιλήσει για την εμπειρία του στο τραγούδι, αλλά και για το νέο του κομμάτι «Δε με ρίχνεις». Πάμε να το ακούσουμε. Καλησπέρα, τι κάνεις? Καλησπέρα. Πώς, δεν μας είπες για τη Λαμία πώς σου φάνηκε? Σούπερ, μια χαρά. Η πλατεία που πρόλαβα και είδα ήταν πάρα πολύ όμορφη. Είσαι έτοιμος για την ανάκριση? Θα με ανακρινείς? Εννοείται. Για πάμε. Λοιπόν, πες μας από πού κατάγεσαι αρχικά. Έχω γεννηθεί στην Αθήνα, αλλά το χωριό μου είναι Θεσσαλία. Θεσσαλία, Ναι. Πηγαίνεις? Ναι, Σου αρέσει? Σαν επαρχία ή προτιμάς Αθήνα? Εννοείται. Μ' αρέσουν και τα δύο. Ωραία, και πού ξεκίνησε να τραγουδάς? Στην Αθήνα. Στην Αθήνα? Ναι. Πρώτη σου συνεργασία? Ο στρατός. Για βοήθησέ μας, τι εννοείς? Βραδιές ο Πλήτη. Τραγουδούσες στη Σκοπιά? Όχι στη Σκοπιά τραγουδούσα, ναι, αλλά μετά τραγουδούσα και στους φαντάρους, τραγουδούσα και στους στρατηγούς, τραγουδούσα γενικά. Ποιο είναι το μεγάλο όνομα που συνεργάστηκες? Ποιο θεωρείς δηλαδή σταθμό στην καριέρα σου? Σταθμό. Μεγάλη φωνή που έχω συνεργαστεί είναι ο Θέμης Αδαμαντίδης. Έχω συνεργαστεί με τον Νίκο τον Μακρόπουλο, με τον φίλο μου τον Μάκη τον Δημάκη, με τον Στέλιο τον Ρόκο και άλλους, έτσι. Με τον Τζαλίκη τον Γιώργο. Που είναι από την περιοχή μας, το ξέρεις, έτσι? Ναι. Στη Λίδα, Στη Λίδα. Όπως και από τη Στη Λίδα είναι και ένας τεράστιος στιχουργός στο χώρο μας, ο Πάνος ο Φαλάρας. Σωστά. Για τον οποίο πάνω θέλω να μιλήσω πρώτα απ' όλα. Θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, γιατί μου έδωσε το πρώτο μου τραγούδι, το «Καρδιά Ανίκητη». Και ήταν η επόμενη ερώτησή μου αυτή. Σε προλάβα? Ναι. Okay. Για πες μου για το πρώτο σου τραγούδι, Ηλία. Λοιπόν, είναι το τραγούδι «Καρδιά Ανίκητη» του Πάνου του Φαλάρα, σε μουσική του Βασίλη του Δαραμούσκα. Λοιπόν, ένα ζεϊμπέκικο, ερωτικό, κατά πόσο λένε. Πολύ ωραίο τραγούδι. Θέλετε να πάμε να το ακούσουμε? Αμέ. Η νύχτα έχει το όνειρο, εγώ το πρόσωπο σου, να βλέπω μες στα μάτια σου τον κόσμο το δικό σου. Ο έρωτας με χτύπησε και πήρε το μυαλό μου, σε φόρεσα στο σώμα μου σαν το καλό μακό μου. Είναι η καρδιά ανίκητη στη λογική του κόσμου, η τρέλα της αγάπης σου την κυβερνάει φως μου. Είναι η καρδιά ανίκητη στη λογική του κόσμου, η τρέλα της αγάπης σου την κυβερνάει φως μου. Το καινούργιο τραγούδι λέγεται «Δεν με ρίχνεις». Λοιπόν, έτσι, δεν πέφτουμε. Όχι, δεν με ρίχνεις, είπαμε. Ωραία. Είναι ένα χορευτικό τραγούδι, το οποίο κάποιοι το ακούνε και λίγο νησιώτικο, κάποιοι το ακούνε λίγο παραδοσιακό. Είναι ξεσηκωτικό σίγουρα. Το έχει γράψει ο Σάκης ο Φράγκος, μουσική, και Μαρία Δούρου, στίχους. Μια καινούργια στιχουργός, πολύ αξιόλογη και ανεβαίνει σιγά σιγά. Ηλία, τι να περιμένουμε από σένα για το μέλλον? Τι έχεις ετοιμάσει? Εμφανίσεις σίγουρα. Έχουμε πάρει φωτιά τώρα η ομάδα και ανά την Ελλάδα και στην Αθήνα σίγουρα που εμφανιζόμαστε σε κάποια κλαμπ. Ναι, πού μπορούμε να σε δούμε? Πού μπορούμε να έρθουμε να σε ακούσουμε? Σε διάφορες περιοχές. Αυτή τη στιγμή γίνονται κάποιες δουλειές και σε κάποια μαγαζιά μοδάτα, θα τα πούμε μεζεδοπολία, μεζεδοτεχνία παύλα, όπως λέγεται το συγκεκριμένο. Είναι το Αγιονέρι, το οποίο κάθε Κυριακή βουλιάζει στην κυριολεξία. Είναι επίσης κάποια μαγαζιά Χαλάνδρη, Βόρεια Προάστια στην Αθήνα, Ερυθρέα. Και σιγά σιγά κατεβαίνουμε και προς την παραλιακή. Έχω δει ότι κάνεις και αναρτήσεις, άρα και μπορούμε να σε βρούμε πολύ εύκολα. Ναι, βέβαια. Σωστά. Ναι. Αναμνήσεις κι όνειρα του πόνου τα σημάδια, η ζωή μου είναι αυτή. Κι εγώ να σ' αγαπάω, να τρελαίνομαι, αν δεν σε έχω μόνος καίγομαι. Αν δεν σε έχω μόνος καίγομαι.
θέλεις από το μυαλό σου να το βγάλεις. Εσύ μόναχα τώρα θες να με τρελάνεις. Εγώ αγαπάω με καρδιά, ψυχή και σώμα, και για σένα γίνομαι, καρδιά μου, πάλι λιώμα. Ηλία, ακούσαμε το καλοκαίρι να γίνεται ένας πανικός με το κέρασμα στα κλαμπ. Μια διασκευή που έχεις κάνει. Το Λόγια κλειδωμένα, ναι. Παραδοσιακό τραγούδι. Πρώτη εκτέλεση Βασίλης Παϊτέρης. Και αυτό από τη Final Touch. Βαγγέλης Κωνσταντινίδης στίχους. Ναι, ένα τραγούδι το οποίο. Έμπνευση. Έμπνευση. Διασκευή, βέβαια. Διασκευή ήταν 3 άτομα. Σύση Τζινιόλη, Μάριος Τσαλαπάτης, είναι ένας καταπληκτικός DJ, και Δημήτρης Κεραμιδάκης. Κέρασμα της ζωής μου, κέρασμα του ανέμου πέρασμα, μοιάζει να είναι ο καιρός. Γίνομαι ένα μ' όλους, γίνομαι κύκλος και ανοίγομαι, μεγαλώνει κι ο Θεός. Έρχονται οι μέρες και περνάνε, δανεικά ζητάνε, κόκκινα στολίδια σου φοράνε και σε παρατάνε. Ό,τι μέχρι σήμερα δεν έκανες, απόψε κάνε. Λόγια κλειδωμένα ανοίξε. Ηλία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες στο Nova FM. Εγώ σας ευχαριστώ. Και μιλήσαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Εύχομαι καλές γιορτές. Εύχομαι τα καλύτερα. Εγώ σε εσένα ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ επίσης, Ηλία μου. Ευχαριστώ Νομίζω πάρα πολύ. ότι ο δρόμος είναι ανοιχτός και όλα τα σκυλιά δεμένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ όλα τα παιδιά, όλους τους συνεργάτες, και θα χαρώ να σας ξαναδώ. Και η αγαπημένη ώρα σας, η ώρα του κινηματογράφου, έφτασε. Πάμε να δούμε ποιες ταινίες κάνουν πρεμιέρα αυτή την εβδομάδα. I don't want you to die. It isn't real. It isn't real. It's just a book. Where'd you get this? The Babadook. 6 χρόνια μετά τον βίαιο θάνατο του συζύγου της, η Αμέλεια παλεύει να συνετίσει τον εκτός ελέγχου 6χρονο γιο της, Σάμουελ. Τα όνειρα του μικρού είναι κατακτημένα από ένα τέρας, το οποίο πιστεύει ότι θα έρθει για να σκοτώσει και τους δύο. Όταν ένα βιβλίο με τίτλο «Κύριος Μπαμπαντούκ» εμφανίζεται στο σπίτι, ο Σάμουελ είναι πλέον πεπισμένος ότι αυτός είναι το τέρας που θα έρθει. Αλλά τώρα και η Αμέλεια βλέπει περίεργα πράγματα και πλέον πιστεύει ότι όσα έλεγε ο γιος της μπορεί και να είναι τρομακτική αλήθεια. Αν και το είδος των ταινιών τρόμου μοιάζει να έχει φτάσει πλέον σε τέλμα, πάντα θα υπάρχουν εκείνοι οι δημιουργοί που καταφέρουν να ξεχωρίζουν από τη μάζα και να συνθέτουν ακόμη και σήμερα μοναδικούς εφιαλτικούς κόσμους. Η έκπληξη έρχεται αυτή τη φορά εξ Αυστραλίας και ακούει στο όνομα Babadook, μία λέξη που δύσκολα θα ξεχάσει κανείς. Η σκηνοθεσία και το σενάριο είναι της Jennifer Kent και πρωταγωνιστούν S. Davis, Daniel Hierkhal, Tim Parcell. You can't get rid of the Babadook. It's gotta be 15 years since I've been in here. Place looks different. All the old places look different now. I'm the only one ever cared about you. And all of that ended an hour ago when you killed my son. Νυχτερινή καταδίωξη. Στην περιπέτεια δράσης Νυχτερινή καταδίωξη, ο Λίαμ Νίσον είναι ο βιρτουόζος εκτελεστής του Μπρούκλιν, Τζίμι Κόνλον, παλαιότερα γνωστός και ως νεκροθάφτης. Βρίσκεται σε δύσκολη θέση καθώς ο καλύτερος φίλος του και αφεντικό της μαφίας αρχίζει να πληρώνει τα λάθη του παρελθόντος. Συγχρόνως, ένας επίμονος detective βρίσκεται στα χνάρια του και ο γιος του, τον οποίον έχει εγκαταλείψει χρόνια πριν, γίνεται στόχος δολοφονίας. Ο Τζίμι θα πρέπει μέσα σε μια νύχτα να διαλέξει πλευρά και να περισσώσει ό,τι έχει απομείνει από τη ζωή του. Στη νυχτερινή καταδίωξη, ο Λίαμ Νίσον πρωταγωνιστεί ως Κόνλον και έχει στη διάθεσή του μόνο μια νύχτα για να έρθει αντιμέτωπος με τον πρώην αφεντικό του, προκειμένου να προστατεύσει το γιο του. Έτσι ξεκινά έναν ελέητο κυνηγητό, όπου ο ίδιος είναι ο νούμερο 1 καταζητούμενος άνθρωπος στη Νέα Υόρκη και για τις δύο πλευρές του νόμου. Ο Νίσον για άλλη μια φορά συνεργάζεται με τον σκηνοθέτη Ζομ Κολέ Σερά, τον οποίο περιγράφει ως αδελφό και λέει
λέει ότι αντιμετωπίζει τις ταινίες δράσης όπως τις μουσικές συμφωνίες. Ο Κολέ Σερά είπε ότι ήταν ένα από τα καλύτερα σενάρια που είχε διαβάσει ποτέ και ότι η φράση «αμαρτίες γονέων παιδεύουσι τέκνα» συνοψίζει τέλεια την ιστορία. Σαν τελικό συμπέρασμα, θα λέγαμε ότι οι περισσότεροι άνθρωποι επιθυμούν να μπορούσαν να γυρίσουν πίσω το χρόνο και να διορθώσουν έστω και ένα στραβό στη ζωή τους. Το να μπορέσεις πραγματικά να έχεις αυτή την ευκαιρία και να εξηλαιωθείς είναι πολύ ελκυστικό και ο καθένας μας μπορεί να ταυτιστεί με μια τέτοια κατάσταση. You've got to worry about staying alive. I'm the best chance you've got. Listen to your father for one night. One night. Been a long night, huh, Jimmy? Κάθε εορταστική περίοδος στην Ελλάδα ξέρουμε να τη γιορτάζουμε καλά, δηλαδή με πολύ φαγητό. Πάμε να δούμε τι μας προσφέρουν τα πασχαλινά φαγητά και ποια από αυτά μπορούμε να εντάξουμε στην καθημερινή διατροφή μας. Πρωταγωνιστικό ρόλο στο πασχαλινό τραπέζι κατέχει το κρέας, αρνί, κατσίκι, κοκορέτσι. Αυτά τα είδη κρεάτων είναι πλούσια σε πρωτεΐνες υψηλής βιολογικής αξίας και σίδηρο, ταυτόχρονα όμως περιέχουν αρκετά λιπαρά και χολυστερίνη. Το κατσίκι αποτελεί περισσότερο υγιεινή επιλογή από το αρνί, καθότι περιέχει λιγότερες θερμίδες και λιπαρά. Όσον αφορά τον τρόπο μαγειρεύματος, το ψήσιμο στα κάρβουνα σίγουρα νοστιμεύει το κρέας, αλλά το ψήσιμο στο φούρνο θεωρείται πιο υγιεινό. Βέβαια, για μια φορά το χρόνο δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας, οπότε καλώς έψησαν όσοι είχαν το μεράκι και το κουράγιο σήμερα. Μαγειρίτσα. Η κλασική συνταγή περιλαμβάνει εντόστια αρνιού και διάφορα χορταρικά. Σαν σούπα είναι εύπεπτη και αποτελεί κατάλληλο γεύμα για την ομαλή μετάβαση από την νηστεία στην κρεατοφαγία. Τα εντόστια βέβαια περιέχουν πολλά λιπαρά και καλό είναι να τα καταναλώνουμε με μέτρο, χωρίς να τα ανακατεύουμε με άλλες τροφές. Ένα πιάτο μαγειρίτσα σε συνδυασμό με μια φέτα ψωμί είναι αρκετά για το βραδινό γεύμα της Ανάστασης. Κόκκινα αυγά βάφονται κάθε Μεγάλη Πέμπτη σε κόκκινο χρώμα, όπως και αυτό του αίματος. Το αυγό είναι πλούσιο σε πρωτεΐνες, γι' αυτό και είναι αρκετά χορταστικό. Ένα βραστό αυγό έχει πολύ λίγες θερμίδες και είναι ταυτόχρονα πολύ ωφέλιμο. Μπορείτε να εντάξετε τα κόκκινα αυγά στη διατροφή σας, είτε πρωινό ή απογευματινό, ή να κάνετε το βράδυ μια σαλάτα με 1-2 αυγά, λίγο τυρί και ψωμί. Τσουρέκι, σπιτικό ή αγοραστό, είναι ένας πολύ θρεπτικός πειρασμός. Υπάρχει σε διάφορες εκδοχές, απλό, με μαύρη λευκή σοκολάτα, με ξηρούς καρπούς κτλ. Όσο πιο απλό είναι το τσουρέκι, τόσο λιγότερες θερμίδες έχει. Βέβαια, 1 με 2 λογικές φέτες με ένα ποτήρι γάλα για πρωινό ή απογευματινό είναι αρκετές. Κουλουράκια. Σε κάθε σπίτι η συνταγή είναι διαφορετική. 2-3 μικρά κουλουράκια μπορούν κάλλιστα να συνδυαστούν με ένα ποτήρι γάλα και να αποτελέσουν έτσι ένα διαφορετικό πρωινό ή και σκέτα σαν απογευματινό. Σοκολατένια αυγά. Λίγη σοκολάτα κάνει καλό στην υγεία. Ο λόγος όμως γίνεται για τη σοκολάτα υγείας που περιέχει τουλάχιστον 70% κακάο. Τα κλασικά σοκολατένια αυγά σπάνια ανήκουν σε αυτή την κατηγορία. Γι' αυτό η θέση τους στο διαιτολόγιο είναι όπως και των άλλων γλυκών. Το καλό είναι ότι διατηρούνται για αρκετό καιρό εντός ή εκτός ψυγείου. Επομένως, δεν χρειάζεται να φάτε ένα ολόκληρο σοκολατένια αυγό σε μία δόση. Εάν οι διατροφικές μας υπερβολές στην περίοδο των εορτών γίνονται και αυτές με μέτρο, και καλύτερα θα περάσουμε και θα διατηρήσουμε το βάρος μας σταθερό. Αν παρά την καλή μας διάθεση για σωστή διατροφική συμπεριφορά δεν τα καταφέρουμε και καταλήξουμε να κάνουμε τη δίαιτα του φωτός, δηλαδή τρώμε με το φως της ημέρας, με το φως της λάμπας και με το φως του ψυγείου, μπορούμε πάντα να το αντισταθμίσουμε αν φροντίζουμε να στεκόμαστε ή να καθόμαστε κοντά σε άτομα πιο παχουλά από εμάς. Καμιά φορά οι άνθρωποι δεν συμπεριφέρονται σωστά. Τι εννοούμε? Ότι δεν συμπεριφέρονται όπως κάθε μέρα. Δεν είναι ο εαυτός τους. Αυτό γιατί συμβαίνει? Γιατί κάποιες φορές το ζώδιο τρελαίνεται. Πάμε να δούμε τι θα συμβεί αυτή την εβδομάδα στα ζώδια.
Κρυός. Ανησυχείς όταν ο κρυός πάει σε δημόσια υπηρεσία και δεν τζακώνεται. Ένας άλλος οδηγός στο δρόμο τον αποκαλεί άσχετο και δεν απαντά. Γράφεται σε μαθήματα γιόγκα και καταφέρει να μείνει ακίνητος σε διαλογισμό, ή φλερτάρουν το τέρι του και δεν σπάει το κεφάλι του θρασίτα του ή τη θρασίτα της. Ταύρος. Ανησυχείς όταν ο Ταύρος κάψει το υπέροχο ψητό του και δεν πέφτει σε κατάθλιψη. Κάνει δίαιτα χωρίς να γκρινιάζει ή το τέρι του λέει να πάνε χωριστές διακοπές και δέχεται. Δίδυμος. Ανησυχείς για το δίδυμο όταν ακούει κάποιον για 15 λεπτά χωρίς να τον διακόψει. Αφηγείται κάτι χωρίς να βάλει σάλτσα ή φοράει κάτι που τον κάνει να φαίνεται μεγαλύτερο από την αληθινή του ηλικία. Καρκίνος. Ανησυχείς για τον καρκίνο όταν του κάνουν κριτική για το σόι του και δεν προσβάλλεται. Δέχεται να συνάψει ελεύθερη σχέση ή κάνει αλεξίπτωτο θαλάσσης για να εντυπωσιάσει ένα πρόσωπο. Λέων. Ανησυχείς για ένα λέοντα όταν βγαίνει έξω με πλαστική σαγιονάρα, αφήνει το τέρι του να αφηγείται κάτι μπροστά σε άλλους χωρίς να το διορθώνει, κάνει κάτι ολομόναχος χωρίς να αγκαρέψει κανέναν ή παραδέχεται πως κάποιος κάνει κάτι καλύτερα από τον ίδιο. Παρθένος. Ανησυχείς για τον Παρθένο όταν μένει χωρίς να κάνει ντους για πάνω από 12 ώρες. Αφήνει την τουλάπα ανακατεμένη ή κάνει σεξ και δεν αλλάζει αμέσως μετά τα σεντόνια. Ζυγός. Ανησυχείς για ένα ζυγό όταν αφήσει να τον τραβήξουν βίντεο, ενώ τραγουδά χιλάδικα τραγούδια με καραόκε ή καταδέχεται να πιει σε πλαστικό κύπελο οτιδήποτε πέραν του νερού. Σκορπιός. Ανησυχείς για ένα σκορπιό όταν το τέρι του λέει ότι δεν θα βρεθούν απόψε και εκείνος δεν γκρινιάζει ή μπαίνει στο γραφείο κάποιου και δεν ρίχνει μια πλάγια ματιά στα χαρτιά που βρίσκονται επάνω. Τοξότης. Ανησυχείς για έναν τοξότη όταν μένει στο ίδιο κάθισμα χωρίς να σηκωθεί καθόλου για πάνω από μία ώρα ή πάει ταξίδι και περνά τον περισσότερο καιρό στο ξενοδοχείο. Εγώκερος. Ανησυχείς για έναν εγώκερο όταν δεν ξέρει πόσα λεφτά έχει στο πορτοφόλι του με ακρίβεια σεντ ή πάει κάπου χωρίς να έχει κλείσει τραπέζι, θέση, εισιτήριο. Υδροχόος. Ανησυχείς για έναν υδροχό όταν σε βραδινή έξοδο φοράει κάτι άχρωμο, κοινότοπο και εκτός μόδας ή παραπονιέται στο τέρι του ότι δεν βλέπονται αρκετά. Ιχθύς. Ανησυχείς για έναν ιχθύ όταν πληρώνει για πάνω από ένα μήνα όλους τους λογαριασμούς του πριν λήξουν ή ξέρει πόσο του μηνός έχουμε σήμερα. Και το αγαπημένο μας check-in για αυτή την εβδομάδα έφτασε στο τέλος. Να μην ξεχνάτε το ραντεβού μας κάθε εβδομάδα. Πριν κλείσουμε όμως και πριν φύγω να σας δώσω τα δώρα σας. Για αυτή την εβδομάδα 2 δίπλες προσκλήσεις για το Cine Γαλαξία μπορούν να γίνουν δικές σας. Πώς? Με τη γνωστή διαδικασία. Κάνετε like στη σελίδα μας στο Facebook, check-in με λατινικούς χαρακτήρες και μας στέλνετε τα δικά σας μηνύματα για να δούμε και ποια ταινία θέλετε να δείτε. Μέχρι να το σκεφτείτε, μέχρι να μας στείλετε μήνυμα ποια ταινία θέλετε να δείτε, εμείς θα είμαστε εδώ και θα οργανώνουμε το επόμενο check-in. Φιλάκια πολλά! Η εκπομπή Check-in περιείχε τοποθέτηση προϊόντος. Χορηγός το ένθετο κατασκευών, τεχνοδόμηση Γιώργου Ματζιούρα και ΣΥΑ Ομικρον Ε, κατασκευή και εμπορία, περιοχή Ερείπια, Λογκού, Αγίου Κωνσταντίνου Λοκρίδος.